Είμαστε από εδώ πέρα που είχαμε μείνει. Στο σπιτάκι στη θάλασσα. Τώρα το άρχισε το ρεκ. Δεν περίμενε να φορτώσουν το chance. Ο ήλιος δει. Είναι τέλειο. Κάτι θα κάνει τέλος πάντων. Και σήμερα τι σας έχω? Τι σας έχω? Αν θυμάστε ένα spawner. Δεύτερο επεισόδιο. Ναι, θα φτιάξουμε αυτό. Ναι. Λογικά εκείνο το σημείο που θα σκάβω θα το κάνω σε fast motion. Δεν πειράζει. Ωραία. Θα χρειαστούμε κουβάδες και iron. Crafting table τον έχουμε εδώ. Έχουμε έξω. Θα πάρουμε αυτό. Και θα πάμε. Να βάλουμε αυτό εδώ. Το πήραμε. Βάζει και αυτό εδώ. Και πάμε να ετοιμάσουμε τα υλικά που θέλουμε. Πρώτα θέλουμε τουλάχιστον 4 κουβάδες. Θέλουμε 4 κουβάδες. Μετά θέλουμε μερικά signs. Αυτά εδώ νομίζω είναι αρκετά. Όχι, πλάκα κάνω, δεν είναι αρκετά. Αρκετά είναι ή θέλουμε λίγο ακόμα? Δεν έχουμε ξύλο, δεν θέλουμε άλλα. Θέλουμε τις pickaxe, τα έχουμε όλα. Ας αφήσουμε μερικά πράγματα. Αυτό δεν το θέλω και σε λίγο θα έχουμε άπειρα. Θέλω και αυτό. Άστα τα all blocks. Και ναι, αυτά, πάμε να φτιάξουμε το spawner. Θέλουμε νερό στους κουβάδες. Και πάμε να το βρούμε. BRB μέχρι να το βρω. Εδώ είμαστε μετά από πολλή ώρα. Όχι πολύ, 2 λεπτά για να το βρω. Ωραία, πρώτα να το φτιάχνουμε. Σκάβουμε 4 blocks από το spawner από κάθε μεριά. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Και 2 κάτω. Και πάνω το αφήνουμε όσο έχει. Τώρα θα δείτε ένα fast forward. Αυτό εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Σε ένα σημείο και μετά το έκοψε επειδή δεν χρειάζεται να βλέπετε εμένα να σκάβω μόνο. Αυτό εδώ είναι, έτσι πρέπει να γίνει. Μισό λεπτό να το κλείσουμε.
Γιατί δεν μιλάω? Το πρόβλημα με το μαύρο γύρω έχει λυθεί εντελώς και αυτό που κόβονται μερικά pixels κάτω από την οθόνη και τα βίντεο βγαίνουν τέλεια. Για μένα, δεν ξέρω για εσάς. Τους viewers, τους πολύ αγαπητούς viewers του καναλιού. Μερικό φως εδώ. Για να μην σπονάρει κανένα σκελετός. Άλλο λίγο φως εδώ. Α, δεν με βάλει και από εδώ. Ωραία, τώρα. Κάτσε να σε πάρω με σένα γιατί δεν μπορώ να σε βλέπω. Ωραία. Τώρα από εδώ πάμε ακριβώς στη μέση. Αφήνουμε ένα μπλοκ και σκάβουμε κάτω. Αφήνουμε ακόμα ένα και σκάβουμε κάτω. Ωραία, είμαστε εδώ. Εδώ είμαστε 54-201. Εμείς οι skeletons θέλουμε να πέφτουνε κάπου εδώ. Να δω αν βγήκα και στη σωστή ευθεία. Ναι, κάπου εδώ θα πέφτουν οι skeletons. Ωραία, μέσα στη μέση του δρόμου. Έτσι εδώ πρέπει να είναι. Τώρα δεν θυμήθηκα. Όταν το κάνεις αυτό, βάζεις νερό εδώ. Ψιλοκόλλησε αλλά δεν πειράζει. Και σκάβεις ένα προς το κάτω μέχρι να πας εκεί που θέλεις να πάει. Μετά βάζεις ένα sign και νερό. Και οι skeletons, δηλαδή όλα τα mobs από το Minecraft, γιατί το έχω ανοιχτό αυτό, κλείστο, έχουν τη συνήθεια όταν είναι μέσα στο νερό να πηδάνε. Και οι skeletons πάντα θα πηδάνε και θα ανεβαίνουν προς τα πάνω. Και μετά από κάποια blocks θα τους ρίχνουμε κάτω. Έτσι δουλεύουν τα spawners. Δεν χρειάζονται redstone. Spawners έχουν. Εδώ. Και δηλαδή όταν θα σπονάρουν θα πέφτουν εδώ, θα έχουν την τάση να πηδάνε. Χωρίς αυτό εδώ το block. Θα πηδάνε, θα έρχονται εδώ και τσουπ, βγαίνουν προς τα πάνω. Τώρα εμείς θέλουν 24 blocks. Είμαστε στο layer 26. Θα βγούμε στο layer 50. Μισό. 24. Layer 70. Συν 4 πάει 30. Συν 20 πάει 40. Όχι. Πάει 30 και 20 50. Στο layer 50. Άιντε τόση ώρα. 50. Το layer 50 είναι κάπου όχι, φάουλ, εδώ θα πέφτουν. Εδώ θα ανεβαίνουν. Όντως, το layer 50 είναι ευτυχώς που έχει ραβίν 41. Το επεισόδιο θα είναι όση ώρα θα χτίζουμε το spawner, layer 50. Και εμείς θέλουμε να πέφτουν, όπως θα είναι εδώ κλειστό, θα έρχονται εδώ,
3 blocks. Και φως. 3 blocks και θα πέφτουν κάτω. Και πάμε μέχρι το layer 24. Δεν πειράζει όταν έχει το φως, δεν επηρεάζει το spawner. Και θα μας βγάλει ακριβώς. Εννοούσα ακριβώς μες στο... Άρα οι σκελετοί θα πέφτουν εδώ κάτω. Ouch. Θα χρειαστούμε και άλλο πικ. Θα καθίσω να τον design-άρω και μόνος μου. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Παρακαλώ γράφετε σχόλια γιατί μας βοηθάνε πάρα πολύ. Κατεβαίνεις εδώ κάτω. Θα το design-άρω μόνος μου ή αν πείτε να το κάνουμε σε βίντεο. Εγώ θα το design-άρω off camera. Κάτω και θα τους χτυπάμε. Πείτε κάτω στο βίντεο αν θέλετε να το design-άρουμε μαζί ή όχι. Εδώ τέλος πάντων θα το φτιάξω. Και τώρα θα φτιάξω αυτό που σας είπα με το νερό και τις πινακίδες. Δεν χρειάζεται να το δείτε γιατί θα πάρει πάρα πολύ ώρα. Τα λέμε σε λίγο. Για εσάς είναι δευτερόλεπτα, εμένα μπορεί δεν ξέρω πόσα να είναι και 1 ώρα. Γεια σας! Τα βάλα όλα τα νερά. Δεν πήρε πολλή ώρα. Άρα είναι φτιαγμένο, πάμε να σας το δείξω και μία. Έρχονται εδώ και θα πηγαίνουν προς τα πάνω. Αν σας ενδιαφέρει με τι μηχάνημα βγάζω αυτά τα βίντεο, έρχονται εδώ και πέφτουν εκεί μέσα στην τρύπα και πέφτουν κάτω και είναι ένα χιτάκι με ένα wooden σπαθί, οι δύο με το χέρι. Αν σας ενδιαφέρει τι υπολογιστή έχω έναν μηχανικό δίσκο 400 GB, ένα επεξεργαστή J3 διπύρινο Celeron, τον βλέπετε, τον E2840 2,16 GHz, οθόνη 1366 pixels επί 768, κάρτα γραφικών, παίζω με τα γραφικά του επεξεργαστή και ναι, αυτά δεν είναι και θηρίο, αλλά τα 30 fps βίντεο που θέλω να βγάζω εγώ Minecraft τα βγάζει άνετα. Μου μην πεις, θέλουμε ακόμα θέλουμε 2 signs. Πάω να τα φέρω μέχρι τότε. BRB. Έχει πολλά κοψίματα το βίντεο, συγγνώμη. Spawner φτιάχνω. Γεια σας. Πήραμε τα 5 ξύλα μας που χρειαζόμασταν και συνεχίζουμε. Μου κράσαρε και μία φορά το παιχνίδι, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν πειράζει. Ξαναπάμε πίσω, η διαδρομή είναι αυτή εδώ. Έχω βάλει cobblestone για να θυμάμαι πού είναι. Δεν ξέρω πόσο μεγάλο ή πόσο μικρό θα βγει αυτό το βίντεο. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε δίπλα
Έχουμε το spawner δεξιά και αριστερά νερό. Θα δείτε τώρα τι θα κάνω. Ναι, το κατάφερα και αυτό, χάλασα πυρπηγή νερού. Τα καταφέραμε εγώ αυτά. Τώρα θέλουμε να κάνουμε όλα αυτά. Ένα crafting table και εδώ κάτω να έχεις, παιδί μου. Έχεις αυτά. Κάνει sticks. Sticks λέμε, όχι κουμπί. Κάνω τα... Κάντε και τα υπόλοιπα να τα έχεις. Και τώρα έρχεσαι εδώ. Δεν έχει άλλο. Και πας εδώ. Λάγκαρ για λίγο. Εδώ. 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 Και εδώ. Και αυτό τώρα σμπρώχνει τα τερατάκια προς τα εδώ μέσα. Και πάνε στο ενώ στην παγίδα. Δεν ξέρω γιατί τώρα λαγκάρει. Πριν ήταν μια χαρά. Βγάλουμε και τα τορτσάκια από πάνω. Για να κινούμαστε πιο εύκολα. Μισό λεπτό να κλείσω αυτό. Και τώρα ουσιαστικά είναι έτοιμο να δουλέψει. Προπάκουρ. Βγάλω και εκείνο το torch εκεί. Βγάζει και αυτό, βγάζει και αυτό. Γεια σου. Και αυτόν. Και τώρα είναι ουσιαστικά έτοιμο. Ξέχασα να πάρω ξύνα και θα μου σπάσει το αυτή. Όχι και εμένα, όχι. Ναι, και αυτό τώρα εκεί θα πάει κανονικά. Ναι, δουλεύει. Ναι, θα κάνω αυτό που νομίζετε. Θα το σπάσω με το χέρι. Όχι, Ρίκ. Σπονάρετε εσείς μέχρι να... Αου, ευχαριστώ για το boost. Και με γεια μας ένα screenshot 4. Okay. Oops, sorry. Θέλει ένα παραπάνω ψοφάνι. Και είναι ουσιαστικά ρε φίλε, πόσο ψηλά θέλετε ακόμα? Ο αδερφός μου άνοιξε βία την πόρτα. Είναι 1 με 2 hits με το χέρι. Είναι για την ακρίβεια ένα χιτάκι. Και ναι, τώρα έχουμε άπειρο φαΐ, άπειρο LED, άπειρα XP, άπειρα τα πάντα και είμαστε GG. Και θα πάω πάνω και κάπου εδώ θα κόψω το επεισόδιο. Και τώρα αυτό ήταν ουσιαστικά. Έχουμε ένα skeleton spawner όλο δικό μας. Να έχουμε όσο φαγητό θέλουμε. Wheat, καρότα, πατάτες και ό,τι μας πετάνε τα τέρατα. Και είναι αυτό ήταν. Τώρα εδώ θα συνεχίσει να σπονάρει επάπειρον. Έχουμε και όσα bow θέλουμε, πανοπλίες. Μου φαίνεται έχω πολύ καλά φωτισμένες σπηλιές και σπονάρουν σταμάτητα. Και ναι, αυτό ήταν. Πάω με πάνω
κλείσουμε το επεισόδιο. Πάμε να κλείσουμε το επεισόδιο. Όχι από εδώ. Και αυτή ήταν κάθισε εκεί πέρα αφού 5-10 λεπτά και είσαι 30 level. Και τώρα στο 1.8 χαλάσουμε μόνο 3 level να κάνεις 30 level chant και είχε GG το πάτος. Και αυτό το spawner μας βοήθησε πάρα πολύ επειδή θα έχουμε όσο wheat θέλουμε να κάνουμε breed τις αγελάδες και αυτό ακριβώς το πάω να κάνω τώρα. Καθίσω να φαρμάρω για αγελάδες. Πάμε πάνω στο σπιτάκι να κοιμηθούμε γιατί λογικά θα είναι βράδυ έξω. Όπα, τώρα ντροπάρει λίγα frames, συγγνώμη. Είναι στα 18, 19, 20 αυτή τη στιγμή. Αυτά ήταν, σταμάτα να μιλάω για τα FPS μου. Και πάμε να το κάνουμε μέρα. Και να σταματήσει και η βροχή. Αυτά εδώ ήταν. Γεια σας. Πήγα να το γράψω αλλά δεν πρόλαβα. Αυτό εδώ ήταν, θα κάνουμε μισό λεπτό breed της αγελάδες και το κλείνω το επεισόδιο. Να κάνω παρτάκι εκεί και δεν μου φώναξαν. Στο χένομπα. Δεν μπορείς να τους πετύχεις, να κολλάει. Αυτά τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας! Παίζει και εδώ να σταμάτησε το τελευταίο επεισόδιο. Το 4, αυτό είναι το 5ο. Ναι, 5ο επεισόδιο. Πώς το πάθαμε αυτό? Άντε, γεια σας, τα λέμε την επόμενη φορά στο 6ο επεισόδιο.